Καλή σας εσπέρα. Δεν είμαι Ινδιάνος. Είμαι Έλληνας μέλος μη κυβερνητικής οργάνωσης. Όπως γνωρίζετε λέγονται ΜΚΟ. ΜΚΟ, μη κυβερνητική οργάνωση. Αλλά μας πληρώνει το κράτος λεφτά, ευρώ, οβολούς όπως τους λένε. Πολύ έξυπνος τρόπος για τους παρακρατικούς του κράτους που τους αρέσει να τα παίρνουν. Εγώ, ο Ινδιάνος, αν και είμαι Έλληνας, με πονηρό τρόπο κατέστρεψα την οικονομία της Ελλάδος μαζί με τις άλλες και θα πάμε σε ένα μικρό νησάκι το οποίο είναι η Μύκονος. Το οποίο είναι η Μύκονος. Κάνει μπαμ. Αν και το νησί είναι πλούσιο, ανάγκη δεν έχουν. Αλλά έχει πάρα πολλούς πονηρούς, οι οποίοι ξέρουν και τα παίρνουν. Και έχουμε και έναν άγαμο καλόγερο Σύρου, ο άγαμος καλόγερος του Μιχαίση Σύρου, ο οποίος έχει χτίσει 4 φέρετα μέσω μη κυβερνητικών οργανώσεων. Τι κάνουν αυτοί οι ανθρώποι? Ταξιδάκια σαν πολίτες Ταϊλάνδης, κρουαζιέρες με μαύρα πανελάκια και πολλά άλλα, γλέντια, περιουσίες. Οι επίσημες μη κυβερνητικές οργανώσεις είναι η Αλληλεγγύη, ο Σύλλογος Γυναικών και ένα φαινόμενο το οποίο έχει παρουσιαστεί εδώ και να το πούμε 30 χρόνια, τι που ήταν σήμερα είναι ηλικιωμένα άτομα, ας πούμε ότι ενεργοποιηθήκανε τα τελευταία 20 χρόνια σαν μη κυβερνητική οργάνωση. Ενεργοί πολίτες, ακτιβιστές, οικολόγοι κτλ. Κάποιοι από αυτούς τα οικονόμησαν και έκαναν περιουσίες. Ένας από αυτούς, επειδή είδε πως είναι προς το τέλος, είτε είχε την πληροφορία είτε όχι, απεχώρησε από την ομάδα, αν και ήταν αρχηγικό μέλος, αλλά έχει φτιάξει περιουσία. Πώς τα πέρανε δεν ξέρω. Πιστεύω οι ενεργοί πολίτες Μυκόνου ενεργούν μισθοφορικά υπέρ συμφερόντων για τους τυχοδιώκτες χωρίς να έχουν σκοπό και όραμα. Τελευταία έφτιαξαν και ένα οικολογικό σύλλογο μη κερδοσκοπικό, παρέσυραν κάποιους ανθρώπους να τα παίρνουν χωρίς να δουλεύουν, πήραν κάποια μηχανήματα, κάποιοι τους δώσαν λεφτά, ο Δήμος το κατάλαβε, τους έκοψε το βήχα, κάποια από αυτούς πήρε το μέρος των ταξιτζίδων που μόνο από όλη την Ελλάδα, μόνο στις Κυκλάδες, διπλή ταρίφα, αν είναι δυνατόν. Σε ένα νησάκι από τη μία άκρη μέχρι την άλλη δεν ξεπερνάνε τα 20 με 30 χιλιόμετρα. Διπλή ταρίφα και διασύρουν το νησί εδώ και 30 χρόνια. Αλλά θα πάμε στο συγκεκριμένο θέμα. Ένα σύλλογος ο κεντρικός, μη κυβερνητική οργάνωση, Αλληλεγγύη, ευρεθήκανε με τεράστια ποσά, τα οποία ποσά διενεμήθηκαν μέσω Σύρου σε 2-3 νησιά όπου υπάρχει αλληλεγγύη. Μία αλληλεγγύη έχει Μύκονος, η Σύρος, πιθανόν η Τίνος, τα μεγάλα τα νησιά, όχι όλα όμως. Μόνο στην περιφέρεια Αθηνών η αλληλεγγύη έφαγε περίπου 100 εκατομμύρια. Μπόρεσε και δικαιολόγησε μόνο τα 25. Τα υπόλοιπα 75 εκατομμύρια ακόμα είναι στα δικαστήρια και είναι αμφίβολα να τα πάρουν. Πώς θα τα πάρουν? Από πού? Τους άγαμους καλόγερους. Για γέλια, κωμωδία. Καταστρέψαν την Ελλάδα. Πόσες περιφέρειες έχει η Ελλάδα? Τότε ήταν και νομαρχίες. 100-150. Για βάλε επί 100 εκατομμύρια πόσα χρήματα είναι και το κράτος αδρανεί ακόμα.
αντί να τραβήξει αυτιά και διαχωρισμό κράτους. Τέλος πάντων, πάμε ξανά στη Μύκονο. Αν και είμαι Έλληνας, κάνω τον Ινδιάνο για να παίρνω κανένα φράγκο σαν μη κυβερνητική οργάνωση. Μάλιστα, και καθόνται τα κορόιδα στη Μύκονο να δουλεύουν 15 και 20 ώρες για να τα οικονομάνε οι πονηροί, να χτίζουν ξενοδοχεία, να επενδύουν σε ακίνητα και το νησί γύρω στο 10% με τεράστιες περιουσίες σε ακίνητα και σε ρευστότητα και το υπόλοιπο 10% και το υπόλοιπο 90% είναι στο μεροκάματο. Το νησί είναι μια πρωτοπορία, η αλήθεια είναι αυτή. Σε ορισμένα θέματα οι ίδιοι Μυκονιάτες, σε ένα την όθη στη Μεγάλη την έδωσε ένας Πιέρος Ιταλός, τον οποίον τελικά τον διώξαν από τη Μύκονο. Τώρα είναι οι λεγόμενοι ομοφυλόφιλοι, τέλος πάντων που έχουν ιδιαιτερότητες προσωπικές, οι οποίοι είναι περίπου στο 10% στο σύνολο των τουριστών που έρχεται στη Μύκονο. Δεν πειράζουν κανέναν, δεν ενοχλούν και καλώς είναι οι πρώτοι που έρχονται και οι τελευταίοι που φεύγουν. Το νησί της Μυκόνου είναι της ελευθερίας και έτσι πρέπει να διατηρηθεί, αλλά όχι όμως της άκρατης και άνομης ελευθερίας, όχι να τα οικονομάει το 10% και το υπόλοιπο 90% να πεινάει. Δεν τα φεύγει κανείς. Η ανοχή από το κράτος είναι μεγάλη. Το παρακράτος. Η Ελλάδα δεν είχε κράτος. Παρακράτος. Τώρα αρχίζει και φτιάχνει κράτος και θα αργήσει, διότι οι ίδιοι που φτιάξαν αυτές τις καταστάσεις οι μαφίες με τα πιόνια που είχε στη Βουλή εξυπηρετούσαν τα συμφέροντα. Ακόμα και σήμερα που μιλάμε, το παρακράτος στην Ελλάδα ζει και βασιλεύει. Στη Μύκονο υπάρχει μαφία, είτε μας αρέσει είτε όχι. Είναι μια εγκληματική οργάνωση συμμορία που εκβιάζει τους πάντες. Το νησί έχει μείνει πίσω. Πού πήγαν τα λεφτά του Δήμου? Πού είναι τα έργα που κάνανε? 2 φράγματα, το νερό αναξιοποιητό. Οδικό δίκτυο δεν υπάρχει. Πώς επιβιώνει το 10% και το υπόλοιπο είναι χρεωμένο? Πού πήγανε τα 75% εκατομμύρια της αλληλεγγύης? Και αν δεν είναι 100 είναι 50. Πόσα χρήματα στο οικονομικό σκάνδαλο παγωθήκανε και βγήκανε και ακόμα και λένε τα έχουμε φτιάξει τόσο καλά και δεν μας πιάσουνε, και τώρα που τους πιάσανε λένε ότι θα φοωθούνε. Ποιος θα δέχεται αυτά τα πράγματα? 30 τελευταία χρόνια τι έγινε στη Μύκονο? 0. Και κάθονται και λένε θα ξανακατέβουν στις εκλογές και ο κόσμος κάθεται και τους ακούει. Δεν λέω, εγώ είμαι κατά της βίας, κατά των διαδηλώσεων, κατά διαμαρτυρίας. Αλλά ποιος πήγε να καταθέσει? Κανείς! Στο Δήμο το 90% είναι διορισμένοι από τον Άγαμο Καλόγερο Σύρου, του Ούμι Χεύση, παράνομα. Τι θα γίνει αν βρεθούν στον δρόμο αυτοί οι άνθρωποι? Που τέλος πάντων κάποιοι από αυτούς πάνε για μεροκάματο, κάποιοι άλλοι εξυπηρετούσαν τα συμφέροντα τους τυχοδιώχτες στη μαφία της Μυκόνου. Να μην πληρώνουν στο Δήμο ούτε 1 ευρώ, ούτε 1 οβολό. 3 σύλλογοι, σύλλογος γυναικών, χωρίς έδρα, με τεράστια χρήματα. Πού βρεθήκανε, πώς τα αποκτήσανε, πού πήγαν αυτά τα λεφτά? Αλληλεγγύη, τι έχει προσφέρει? Μηδαμινά. Οβολούς δίνανε δεξιά και αριστερά για ένα πινάκι, πώς θα το πούμε, ψίχουλα, και τα υπόλοιπα τα φάγανε. Πού πήγανε οι ενεργοί πολίτες, τα άτομα της Θολούλας οι αλκοολικοί, με τους 5 πονηρούς, με το μισθοφορικό έργο που παίξανε και καταστρέψανε το νησί? Άγιος Χαραλάμπης ήταν να γίνει μαρίνα εδώ και 20 χρόνια, δεν κάνω λάθος, και βρεθήκανε μερικοί που είναι και της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και λέγανε όχι, λέει, γιατί κάνουμε βόλτες. Ποιες βόλτες ρε? Ποιες βόλτες? Όλη Μύκονος είναι βόλτα. Ο Άης Χαραλάμπης σας πείραξε. Η λεγόμενη Βίδα, κακώς το λένε Άη Χαραλάμπη, η λεγόμενη πάντα ήταν λεμανάκι για τους ψαράδες και είπαν να γίνει μια μαρίνα και τρέχουνε
Τα κοτραράκια δεξιά και αριστερά είχαν φτάσει σε σημείο να μην πλησιάζουν ούτε κότερο σε Μύκονο και να πηγαίνουν πάνω Σαντορίνη και οπουδήποτε άλλο. Είμαι στη Μύκονο. Ένας δρόμος ο περιφερειακός. Το λιμάνι και το ένα και το άλλο δεν είναι κατασκευασμένα, δεν έχουν τελειώσει. Πού πήγαν τα λεφτά? Το 50% έχει κατασκευαστεί. Τα υπόλοιπα χρήματα που πήγανε, ποιος τα έφαγε? Και δεν δείχνουν ούτε ειλικρινή με τα μέλη ούτε τίποτα. Και τους λέω θα χαρίσουν. Γιατί κύριε? Ποιος έκανε και λένε κάποιοι από αυτά τα που είχαν τα ψιόνια που φαίνονται και λέει αφού μας τα δίνανε να μην τα παίρναμε. Είναι λογική αυτή? Τους είπε να τα βάλει κανείς στην τσέπη τους? Τους είπε να κάνουν ταξιδάκια, να κάνουν κρουαζιέρες, να μου λένε τουριστική προβολή? Ποια τουριστική προβολή? Αν θα είναι τα ξενοδοχεία τουριστική προβολή, να πληρώσουν από την τσέπη τους οι ταβέρνες, οι αμμουδιές, δεν ξέρω ποιοι και ποια συμφέροντα είναι, και να κάνουν τουριστικές προβολές. Θα πληρώνουν όπως όλοι οι δημότες. Δεν είναι δυνατόν να γίνονται αυτά τα πράγματα. Το νησί κινδυνεύει να χάσει το καλοκαίρι. Εάν δεν παρατηθούν όλοι οι δημοτικοί σύμβολοι αυτά τα πιόνια που είναι πάνω στο Δήμο εντός 10 ημερών, χαίρετε. Τέλος το καλοκαίρι. Δεν μπορεί να δουλέψει η Μύκονος έτσι όπως είναι τα πράγματα. Με υποκρισία. Ακόμα και σήμερα που μιλάμε και πέρυσι, τους τουρίστες τους κλέβουν στην ουσία. Πώς να φύγει ο τουρίστας στο ξενοδοχείο και να πάει στην ταβέρνα ή στο καφενείο? Πόση κρουαζιέρα θα πάει μια φορά κάτι στο καφενείο? Άμα τον κοπανάνε πώς θα ξαναπάει? Δεν τα λένε, νομίζετε, δεν τα βλέπουνε μετά? Λοιπόν, για να μην τα μπλέκουμε τα πράγματα, μη κυβερνητικές οργανώσεις. Ωραία. Βγήκαμε και το Ισταμέ που με ενδιαφέρει και προσωπικά. Το έχω καταγγείλει. Τι κάνουνε? Πήραν λέει 300 χιλιάρικα για να κάνουν συναυλίες. Αν είναι δυνατόν. Με αυτά τα λεφτά θα είχε χτιστεί, και δεν είναι 300 χιλιάρικα, θα είναι 3 εκατομμύρια και θα είχε γίνει αναστήλωση της Ακρόπολης. Αναστήλωση των Δελφών. Στην Ελευσίνα που έχουν τις στοές, δεν ξέρω τι, με βρώμικα νερά για να μην λειτουργήσουν. Αυτό είναι υποκρισία, κύριε. Οι ίδιοι εμείς, οι Έλληνες, βγάζουμε τα λεφτά μας. Βγάζουμε τα μάτια μας. Ο τουρίστας δεν έρχεται μόνο για τις παραλίες. Ναι, μεν οι θεοί μας κάνανε δώρο την ωραιότερη χώρα ίσως του κόσμου, αλλά αν την καταστρέφαμε εμείς οι ίδιοι. Πήγε κανένας να καταγγείλει ποτέ? Κανένας? Ελάχιστοι. Να καταγγείλουν κάτι το βρώμικο, κάποια απάτη. Να καταγγείλουν τον τάδε, τον μπήξε, τον παρακρατικό. Δεν είναι δική μου δουλειά, δεν με νοιάζει. Απ' την τσέπη σου, κύριε, τα παίρνουνε. Κυρία μου. Κυρία μου, στη Μύκονο ειδικά θέλει μεγάλη προσοχή. Αυτή τη στιγμή έχουν κάνει μία κατάληψη στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Αν γίνει κάποια ζημιά, τώρα, αύριο, μεθαύριο, αυτοί καταγράφουν. Ποιος θα πάρει την ευθύνη των ενεργών πολιτών και του συλλόγου κυριών των πολιτισμένων? Αν είναι πιο πολιτιστικό έργο προσφέρουν τα κεντήματα, τα ταξιδάκια, τις κρουαζιέρες, τα γλέντια. Αυτός είναι ο πολιτισμός, κυρίες μου. Το να βρίζετε χυδαία στο Δημοτικό Συμβούλιο και να έχουμε διασύρει το νησί διεθνώς είναι ωραία. Δεν θέλω να το προχωρήσω άλλο για λόγους πολλούς, αλλά θα σας πω το εξής και πρέπει να με ακούσετε. Και τα διάφορα συμφέροντα που παίρνουν αποφάσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο χωρίς να έχουν απαρτία και νομίζουν τα διάφορα συμφέροντα, η μαφία, γιατί εμένα δεν με ενδιαφέρει, δεν μπορώ να κρυφτώ πίσω από το δάχτυλό μου. Η μαφία τι έχει να κερδίσει? Όταν πούνε δεν ξέραμε και έτσι και γιουβέτσι και πάντα κερδισμένοι και ο σκύλος χορτάτος και η πίτα πύραχτη, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, κύριοι. Εάν δεν έχει τουρισμό, τα συμφέροντα είναι που θα χάσουν πρώτα. Χαρτιά θα έχουν, τίποτα παραπάνω. Τελειώσατε. Βάλτε μυαλό. Δείτε την πραγματικότητα. Νομιμότητα. Χρωστάς στο Δήμο. Δεν έχεις να τα δώσεις, δεν θέλεις.
Πήγαινε και κάνε ρυθμίσεις. Γιατί δεν πας? Να καταστρέφεις το νησί το 90% επειδή εσύ νομίζεις ότι δεν θα πεθάνεις ποτέ και ότι τα λεφτά δεν τελειώνουν και ότι είναι σαν τη θάλασσα. Εάν καταστραφεί η Ελλάδα, καταστραφεί στη Μύκονο, τα συμφέροντα θα πάτε μεγάλη ζημιά. Ό,τι έγινε στην Ισπανία με τη Μαγιόρκα που την πήραν οι Γερμανοί και μετά θα φταίνει οι Γερμανοί. Άμα είσαστε ανάξιοι και καταστρέφετε ήδη την Ελλάδα και τον εαυτό σας, δεν τα σκεφτόσαστε αυτά τα πράγματα. Όταν το είχατε τα πόδια, δεν ξέρατε ότι πρέπει να πληρώσετε κιόλας κάποια στιγμή? Γιατί σιωπήσανε όλοι τη μαύρη προπαγάνδα και την παραπληροφόρηση με κάποιους κομικούς και κάποιοι άλλοι τυχοδιώχτες σταματήσαν να μιλάνε γιατί τώρα βλέπουν τι έχουν κάνει? Ποτέ δεν είναι αργά. Νομιμότητα τώρα. Η ελευθερία του ενός σταματάει εκεί που αρχίζει η ελευθερία του άλλου. Εάν παραβιάζει την ελευθερία του άλλου, αυτό δεν είναι νόμιμο, είναι παρανομία. Δεν μπορείς εκβιαστικά, όπως γίνεται τώρα στην Ουκρανία, και τα μπερδεύω λίγο τα πράγματα, η μαφία της Ουκρανίας να θέλει να κυβερνήσει. Πώς θα κυβερνήσει? Πώς? Αυτός ο όχλος, αυτή η μαφία με τα όπλα θα κυβερνήσουνε? Θα γυρίσουμε τον κόσμο πίσω στο 1930 με τους Ναζί? Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Και πάμε ξανά στις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Τις βασικές. Άσε τους ενεργούς πελίτες, οι οποίες δεν αξίζει και τον κόπο κανείς να ασχολείται με αυτούς. Μισθοφόροι είναι, τελειώσαν τα λεφτά, να δω ποιος θα τους πληρώνει. Κάνανε και τη βλακεία με το μη κονός όμικρον γιώτα και νομίζανε ότι θα τους πληρώνει το κράτος. Αν είναι δυνατόν. Από πού και ως πού, κύριοι? Και γιατί να σας πληρώνει το κράτος? Φέρτε μας, λέει, τα αναλώσιμα υλικά. Εκεί είμαστε, σε μια αποθήκη μικρή, περίπου 10 τετραγωνικά, και κοροϊδεύουν τον κόσμο. Δεν είναι μόνο από τη Μύκονο ανθρώποι, είναι και κάποιοι πονηροί. Πώς να τους πεις αυτούς? Αυτοί που φέρανε και τον αέρα στη Μύκονο, από τη Γλυφάδα και το Κολονάκι, τα φέρανε και στη Μύκονο και βρήκανε κάποια κορόιδα. Πήρανε όλα τα άτομα της Στολούρας και τους είπε ότι θα βγάλετε λεφτά. Ρε εσείς, πώς θα τα πληρώσετε, ρε αυτά, ρε? Όσο και βλάκες να είναι τα άτομα της Στολούρας που βρήκατε, κάποια στιγμή θα σας δείρουνε. Θα σας δείρουν γιατί τους κοροϊδεύετε. Λοιπόν, κυρίοι και κύριοι, πριν γίνει το μπαμ, εγώ θα έλεγα το εξής, και το επαναλαμβάνω το μπαμ. Το επαναλαμβάνω το μπαμ. Βάλτε μυαλό. Όσοι ήταν τα τελευταία 30 χρόνια, είτε δημοτικοί σύμβουλοι, είτε σε διάφορες εταιρείες του Δήμου, σαν ΔΕΙΑΠ, τώρα είδανε ότι τα χρήματα τα έχουν ανεκμετάλλευτα και ότι αν υπάρξει ανομβρία το καλοκαίρι θα τελειώσει πριν αρχίσει, δεν θα έχει νερό η Μύκονος. Είναι πράγματα αυτά. Να έχεις την αλληλεγγύη τώρα από το 90 που φτιάχτηκε, πότε φτιάχτηκε το 90-20, με 20 χρόνια τώρα, και δεν τους κοίταξε κανένας. Μη κυβερνητική οργάνωση. Και από το κάτω λεφτά παίρνανε και από τους πολίτες εκβιαστικά λόγω της εκκλησίας τους παίρνανε για φιλανθρωπικό έργο. Ας μας το δείξουνε και το αίμα, αυτή την αιμοδοσία το πουλούσανε όπου μπορούσανε. Ας τα αφήσουν αυτά τις φιλανθρωπίες, την υποκρισία. Στη Μύκονο πρέπει να δουν την πραγματικότητα. Δεν μπορεί το 10% η μαφία, για να μην πω το 0,5% ότι είναι, η μαφία να κάνει κουμάντο. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Θα κάνουμε τη Μύκονο Κίεβο? Ποιος θα έρθει εδώ, ρε? Πώς θα δουλέψει το νησί? Δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Και η Μύκονος είναι στην Ελλάδα και ό,τι γίνεται σε όλη την Ελλάδα γίνεται και στη Μύκονο. Αλλά κάποια στιγμή, όσο και να λέμε ότι η κρίση είναι μεγάλη και επηρέασε και τον νησί, και το έχει επηρεάσει, ειλικρινή μεταμέλεια και να γυρίσουν όλα τα λεφτά του κράτους πίσω στο Δήμο. Δεν έχει νερό, δεν έχει οδικό δίκτυο, δεν έχει υποδομές, αλλά μου έχεις ΜΚΟ, μη κυβερνητικές οργανώσεις. Να μου έχεις μία, ή όλοι είναι, αλλά βάλουν το συγκεκριμένο την άλλη, μία δημοτική σύμβουλος και να λέει τους ταξιτζίδες, τους μπουκαράδες με τη διπλή ταρίφα και δεν ξέρω τι άλλο.
και οτιδήποτε άλλο παράνομα παίρνουμε το μέρος τους. Αν είναι δυνατόν. Θα υπάρχουν οι συλλόγοι. Ωραία. Έχουν τις δυνατότητες και την οικονομία από μόνοι τους. Καλώς. Δεν μπορούν. Close. Και για να το πω ελληνικά, κλείσιμο. Και έλεγχο σε όλους αυτούς τους συλλόγους τα τελευταία 10 χρόνια. Και αν οι ενεργοί πολίτες έχουν πάρει λεφτά, κάπου θα φαίνονται. Μάζεμα ποιος τα έδωσε και γιατί τα έδωσε. Σύλλογος γυναικών. Πολιτιστικός σύλλογος δεν ξέρω. Που είναι ελεγχόμενος και παίζει και πολιτικό ρόλο. Πού τα βρήκανε τα λεφτά οι κυρίες, οι πολιτισμένες και τι τα κάνανε. Αλληλεγγύη, έλα εδώ. Τα τελευταία 10 χρόνια, 15, 20. Για φέρτε μας τα στοιχεία. Πού πήγαν τα λεφτά και γιατί. Μην είστε κορόιδα. Από εμάς τους ίδιους θα εξαρτηθεί. Ούτε διαμαρτυρίες ούτε βία. Όποιος έχει στοιχεία και αδίκησε το Δήμο, γιατί ο Δήμος είναι το σπίτι μας, ας πάει στον εισαγγελέα και να το πει. Δεν μπορεί ο ίδιος. Εδώ είμαι εγώ. Ελάτε. Πριν γίνει το μπαμ, τελευταία συμβουλή. Και στα συμφέροντα. Δεν σας συμφέρει να μείνουν άλλοι αυτοί οι δημοτικοί σύμβουλοι πάνω. Τέλος το καλοκαίρι. 10 μέρες έχουν περιθώριο. Κάποιοι θα πάνε. Πριν πάνε, πιέστε εσείς και τα συμφέροντα αλλά και ο κόσμος. Με αξιοπρέπεια παρέτηση. Δεν υπάρχει άλλη λύση και ειλικρινή μεταμέλεια. Όσοι φταίνε να σας δείξουν ειλικρινή μεταμέλεια, θα γίνει σεβαστή και κατανοητή και αποδεκτή. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας κούρασα λίγο με το μπαμ και τα μπουμ και πριν έρθουν τα μαύρα τα κοράκια, ελπίζω να φανεί ο ήλιος και να πάνε όλα καλά. Κανονικά, στα χρόνια τα δικά μου, είμαι και λίγο μεγάλος, αρχές Μαρτίου άρχισε η κίνηση. Μακάρι να είναι το ίδιο και τώρα. Μακάρι να βρέξει. Μέσω και 5 μέρες συνεχόμενες δεν θα είναι άσχημα. Αλλά πάνω απ' όλα να σταματήσουν οι παρανομίες, να σταματήσει η μαφία, τα συμφέροντα να απειλούν και να εκβιάζουν. Κοιτάξτε τις δουλειές σας. Κοιτάξτε τις δουλειές σας. Αλλά ο Δήμος είναι Δήμος. Θα πληρώνετε κύριοι, όπως πληρώνουν όλοι. Δεν θα πληρώνουν οι άλλοι για σας. Με τίποτα. Και ας πούμε και το άλλο. Πολίτες Ταϊλάνδης δεξιά και αριστερά. Η νομιμότητα στα λιβάνια. Τη θολούρα. Πόσοι είναι σε όλη, ό,τι είναι σε όλη την Ελλάδα είναι και στη Μύκονο. Γιατί να μην γίνει νομιμότητα όπως είναι στην Ολλανδία. Και αντί να το κοιτάξετε αυτό που σας είπε και ο Γιώργος Παπανδρέου, ο πρώην Πρωθυπουργός, μου κοιτάζετε πολίτες Ταϊλάνδης. Έλεος. Και πάλι ελπίζω και θέλω πιο πολύ από τον καθένα για τη Μύκονο, το νησί της Ελευθερίας, να είναι η τουριστική περίοδος καλή. Θέλει προϋποθέσεις. Έστω και έτσι όπως είναι τα πράγματα, με αυτούς τους δημοτικούς συμβούλους, με αυτές τις ΜΚΟ, μη κυβερνητικές οργανώσεις, τις 3, που αν δεν διαλυθούν και συνεχίσουν τα ίδια εθελοντές και βλακίες και αηδίες, τέλος. Ξεχάστε τα και αυτά τα λίγα. Όσο για τους τυχοδιώκτες, χαρτιά έχετε. Τίποτα παραπάνω. Εάν το νησί καταστραφεί, ζήτω που καήκατε. Δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Ήθελα να αναφερθώ προς το τέλος για την ομάδα. Που ο πρόεδρος, ένας στραβός, είναι και δημοτικός σύμβουλος. Σε ποιο άλλο μέρος της Ελλάδος ο Δήμος είναι και χρηματιοδότης της ομάδας? Πού, πόσα λεφτά δίνει ο Δήμος στην ομάδα και γιατί? Πληρώνει ο Δήμος το γήπεδο. Δεν φτάνει τόσα συμφέροντα. Γιατί δεν πάτε από εκεί να σας κάνουν μια δωρεά, μια φιλανθρωπία? Και το άλλο κέντρο υγείας.
που είχαμε το κοντό τα τελευταία χρόνια, δεν ξέρω πριν ποιοι ήταν, τα ίδια παντελάκια μου, τα ίδια παντελή μου. Και τώρα διορίσανε μια ακτιβίστρια, εθελόντρια, που συνεχίζει την ίδια τακτική. 5 ευρώ είναι η είσοδος. Εντάξει, είναι 100 άτομα στη Μύκονο που δεν έχουν να πληρώσουν, να σπάνε στο Δήμο να τους δώσει ένα χαρτί απορίας και να μην δίνουν τα 5 ευρώ. Μα εδώ μιλάμε, προσπαθούν να κοπανάνε τους φτωχούς και όποιος είναι ξέρω εγώ, ο τάδε δεν πληρώνει. Γιατί να μην πληρώσει? Και έχουμε και το Θρασίβουρο, το έχω καταγγείλει και αυτό ήταν χρόνια τώρα τελευταία έγινε, Μικονιάτικη αλληλεγγύη, η μεγάλη απάτη. Η μεγάλη απάτη, ξαπατούσαν τον κόσμο συνεχώς επί πολλά χρόνια. Και δεν ήξερε ποιο είναι το κέντρο υγείας και ποιο είναι το άλλο. Το μεγάλο πρόβλημα και εκεί είναι ότι ο Δήμος έδινε κάποια λεφτά στο κέντρο υγείας και καλά κάνει. Τι τα κάνανε? Τα τρώγανε. Από ό,τι έμαθα, τους στέλνανε να ψωνίζουν ότι δίθεν δεν είχαν μπαμπάκια, γάζες και χαρτιά τουαλέτας. Πού τα πουλάτε αυτά? Σοβαρευτείτε, αυτό είναι κρατικό, δεν είναι δικό σας το κέντρο υγείας. Και όσοι και από εκεί τα έχετε πάρει, σας συμβουλεύω ειλικρινή με τα μέλια και πιστέψτε τα χρήματα τώρα. Αν αναγκαστεί, εγώ θα πάω στον εισαγγελέα. Δεν μπορείτε να παίζετε εις βάρος του Μικονιάτη, του νησιού και να το διασύρετε. Και πάλι εύχομαι το καλοκαίρι που έρχεται να είναι καλό, ειλικρινά, και να βρέξει. Σε άλλη περίπτωση αυτοί οι άνθρωποι, πιστεύω, από αξιοπρέπεια που είναι πάνω στο Δήμο, να παραιτηθούν. Δεν έχουν άλλη επιλογή. Ας δείξουν αξιοπρέπεια, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Όσο για τις μη κυβερνητικές οργανώσεις που είναι στην Μύκονο, καλύτερα να κλείσουν. Έτσι όπως είναι, καλύτερα να κλείσουν. Ο διασυρμός της Μυκόνου πρέπει να πάρει τέλος. Ποια μαφία και γιατί στους 10.000 κατοίκους μαφία, για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο, κύριοι? Για πείτε μου, για εξηγήστε μου. Ποιον αέρα και ποια προστασία, κύριοι? Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ. Αφήστε την υποκρισία και κοιτάξτε την πραγματικότητα. Η Ελλάδα αλλάζει, το παρακράτος τέλος. Και πάλι, γεια σας, είμαι Ινδιάνος, Έλληνας, μέλος μη κυβερνητικής οργάνωσης.Ίσταμε. Γεια σας.